Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε τυροπιτούλα, έτσι, με φύλλο κρούστας, είναι πολύ εύκολη συνταγή, θα βάλουμε διάφορα τυριά μέσα, γίνεται πεντανόστιμη και αφράτη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, ό,τι θέλετε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε, θα βάλουμε 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Έτσι, μπορείτε να βάλετε και φυτική, αρκεί να είναι για φαγητά. Θα προσθέσουμε 200 γραμμάρια κρέμα τυρί. Θα ανακατέψουμε λιγάκι να λιώσει το τυρί μας, να ανακατευτεί με την κρέμα γάλακτος. Θα προσθέσουμε 400 με 500 γραμμάρια τυρί φέτα. Έτσι, κομμένη σε κομμάτια, να είναι λίγο χοντρά. Επίσης μπορείτε να βάλετε και λευκό τυρί, εάν δεν θέλετε να βάλετε φέτα. Ανακατεύουμε με όλα τα υπόλοιπα τα υλικά. Θα βάλουμε πιπέρι, μπορείτε αν θέλετε να προσθέσετε θυμάρι, μπορείτε να προσθέσετε πάμπρικα, μπορείτε να βάλετε μοσχοκάριδο, έτσι. Θα πάρουμε ένα φύλλο κρούστας, εγώ επιλέγω και παίρνω πάντα φρέσκο, έτσι, γιατί το κατεψυγμένο δύσκολο δουλεύεται, είναι πολύ δύσκολο στο δούλεμα του, σπάει, ενώ αυτό, αν θα δείτε, βλέπετε, έρχεται και γίνεται φανταστικό. Θα κόψουμε το φύλλο στη μέση, θα πάρουμε ένα ταψάκι 25x35, εδώ έχω βούτυρο, θα λαδώσουμε καλά. Μπορείτε να βάλετε και σπορέλαιο αν θέλετε. Πάμε να ξεκινήσουμε να δημιουργήσουμε μία φωλιά. Το μόνο που θέλω είναι λίγες σταγόνες κάθε φορά που θα βάζετε ένα φύλλο. Συνεχίζουμε. Δημιουργήστε μια καλή φωλιά από την κάτω μεριά, τη χρειαζόμαστε. Λοιπόν, θα βάλουμε και μερικά έτσι. Εφόσον λοιπόν το έχετε κόψει στη μέση, θα βάλετε τα μισά φύλλα κάτω και τα μισά φύλλα πάνω, εντάξει. Εφόσον έχουμε φυλλαράκια, να ψηθούν ωραία. Λοιπόν, βάλαμε το μισό πακέτο στο πυρέξ μας. Πάμε τώρα να βάλουμε τη γέμιση, απλώνουμε. Προσθέτουμε και λίγο σκληρό τυρί για να μπορέσει να δέσει καλύτερα η τυρόπιτά μας. 200 γραμμάρια είναι και αυτό μίξη τυριών. Και τώρα σιγά σιγά θα αρχίσουμε να κλείνουμε. Κλείνουμε από εδώ, κλείνουμε από εδώ. Μην ξεχνάτε να βουτυρώνετε.
Λοιπόν, κλείσαμε το φάκελό μας. Θα βάλουμε τώρα ένα φύλλο και τι θα κάνουμε τώρα, θα πιέσουμε λιγάκι, κοιτάξτε πως το κάνω, για να πάει το τυρί μας παντού. Μην το φοβάστε, γιατί έτσι όπως έχουμε βάλει το βούτυρο έχει κρατήσει ήδη αέρα μέσα και στο ψήσιμο θα ξαναφουσκώσουν. Λοιπόν, πάμε τώρα να βάλουμε φιλαράκια. Όλα τα υλικά, αν κάποιο έχω ξεχάσει, μπορείτε να το βρείτε στην περιγραφή του βίντεο, έτσι και στο πρώτο σχόλιο. Πάντα τα βάζω και εκεί. Το βούτυρο που θα χρειαστούμε είναι 250 γραμμάρια. Το διορθώνουμε λιγάκι. Λοιπόν, βάλαμε τα φύλλα μας όλα. Πάμε τώρα, θα βάλουμε βούτυρο. Πιέζουμε στις άκρες καλά να καθίσει το φύλλο μας. Μη σας φαίνεται πολύ το βούτυρο, έτσι, γιατί πιάσαμε και τα κάναμε τώρα φυσαρμόνικα, οπότε χρειαζόμαστε βουτυράκι για να πάει μέσα παντού, να μην έχουμε θέμα να ψηθούν τα φύλλα, γιατί να ξέρετε ότι το φύλλο κρούστας, αν δεν έχει βούτυρο, δεν ψήνεται. Έτσι, θα βγάλετε ένα πράγμα ομό. Θα το βάλουμε για λίγο στο ψυγείο, να μπορέσει να κρυώσει για να μπορέσουμε να την κόψουμε. Αφήσαμε ένα 20 λεπτό και κρύωσε το βούτυρο. Έτσι, αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι προσεκτικά, χωρίς να πληγώσουμε το κάτω μέρος, έτσι, να κόψουμε λίγο. Κόψαμε. Έχουμε κρατήσει λίγο βούτυρο, το οποίο θα βάλουμε τώρα εδώ στις άκρες, στα κοψίματά μας, γιατί δεν θέλουμε να σηκωθούν στο ψήσιμο. Έτσι. Δηλαδή θα βάλετε 250 γραμμάρια βούτυρο, θα σας το πάρει οπωσδήποτε, ή ελαιόλαδο ή σπορέλαιο, ό,τι θέλετε βάζετε. Είναι ανάλογα στα γούστα τα δικά σας. Θα σας συνιστούσα να μην βάλετε ελαιόλαδο, να βάλετε σπορέλαιο. Έτσι γίνεται, αφενός γίνεται πιο ελαφρύ, γίνεται και πιο κουρτσουκρούτσου. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 160 βαθμούς αντιστάσεις. Τις πίτες δεν τις ψήνουμε αέρα, τις ψήνουμε αντιστάσεις. Βάζουμε νερό, ψεκάζουμε δηλαδή με νερό, να βάλουμε και λίγο σουσάμι. Είμαστε έτοιμοι, πάμε για ψήσιμο, 160 βαθμούς αντιστάσεις, γύρω στα 70 λεπτά, 60 με 70 λεπτά. Χαμηλά το ταψί, θέλουμε να ψηθούν πρώτα από κάτω και μετά από πάνω. Τι να σας πω τώρα, δεν χρειάζεται, το βλέπετε. Αφήστε να κρυώσει λιγάκι και σερβίρετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!